Ζέστη Athens. Ναι, Είσαι, το ξέρω. Σοκολάτα και μπανάνα. Πιο τελείως συνδυασμός. Ναι, αλλά είναι ένα ωραίο έτσι καλοκαιρινό θα το έλεγα. Υλικό γιατί μπορούμε να το σερβίρουμε με κάτι, καμιά κρέμα, έτσι να το κάνουμε πιο ελαφρύ. Είναι κέικ? Ναι, είναι κέικ. Εύκολη διαδικασία. Όλα τα υλικά θα πάνε μέσα στον κάδο του μίξερ μας. Λοιπόν, θα χτυπήσουμε μαζί το κακάο, το αλεύρι, τη ζάχαρη, το baking powder, μαζί με 2 αυγά. Θα βάλουμε ηλιέλαιο. Επίσης, μπανάνες, θέλουμε 2. Τη μια θα την κόψουμε κομματάκια να χτυπηθεί μαζί στο κέικ, την άλλη κομματάκια να μπει μετά όμως που θα χτυπηθεί μαζί με το, ναι, για να μην τη διαλύσουμε ακριβώς, μαζί με τα καρύδια μας. Λοιπόν, να πούμε κιόλα, εμείς δεν θα κάνουμε τίποτε, βασικά όλη τη δουλειά θα την κάνει το μίξερ μας. Βλέπεις το ταψάκι μας είναι ένα ορθογώνιο ταψί, το οποίο έχω βάλει αυτόν το χαρτάκι για να μην κολλήσει. Λοιπόν, φούρνο 170 βαθμούς, δηλαδή χαμηλή θερμοκρασία, θέλει 50 λεπτά. Αλλά μέχρι να ψηθεί να πιούμε την κοκακόλα μας. Cheers. Αντρέα, να θυμίσουμε τους τηλεθεατές ότι το Yummy 3 και η Coca-Cola δίνουν την ευκαιρία στους τηλεθεατές μας να μας στείλουν την αγαπημένη τους συνταγή στο blog μου, στο athinarecipes.com. Εγώ και ο Ανδρέας θα αξιολογήσουμε τις συνταγές και την καλύτερη θα τη φτιάξουμε εδώ στο πρόγραμμα. Άρα περιμένουμε τις συνταγές σας. Έτοιμο, είναι ζεστό ακόμα, αλλά εσύ ξέρω να αντέχεις. Ναι. Τι μαχαίρι θέλεις? Ναι, ένα καλό μαχαίρι ψωμιού, να το εδώ. Thank you, να καγώ. Όχι. Ναι, με μπανάνα. Η μπανάνα ζεστέ. Πρόσεχε. Άμα είσαι λήξεις... Μάθηκες την Αθηνά. Άμα είσαι λήξεις... Δεν είναι. Αφού είναι κόλλα σου. Συνδυασμό μπανάνα, σοκολάτα. Τέλειος, Υπέροχο. Μπράβο, Ανδρέα. Και με παγωτό βανίλια. Ακόμα καλύτερο.